Ο Νίτσε δεν ήταν άνθρωπος που μπορούσε να ξεγελαστεί από τις μάσκες που δημιουργούσε η κοινωνία, η ηθική ή τα ανθρώπινα συναισθήματα. Όχι, ο Νίτσε άφησε στην άκρη όλα τα φαινόμενα για να δει τι πραγματικά κρυβόταν πίσω από τα πάντα. Και αν υπήρχε ένα ψέμα που έβρισκε πιο αφόρητο από τα γλυκά, απαλά ψεύδι, αυτό ήταν το ψέμα που κρυβόταν κάτω από το πρόσχημα της γυναικείας φύσης. Αλλά ας μην παρεξηγήσουμε το μήνυμά του. Ο Νίτσε δεν μιλούσε για τη γυναίκα ως κατώτερο όν ή ως κάποια μορφή απόλυτου κακού. Αντίθετα, την έβλεπε ως το πιο επικίνδυνο παράδειγμα μιας δύναμης που πολύ λίγοι άνδρες κατάφερναν να καταλάβουν, τη δύναμη της συναισθηματικής αποπλάνησης, του ανεπαίσθητου ελέγχου και της χειραγώγησης. Σε όλη του τη ζωή, ο Νίτσε παρατήρησε ότι η γυναίκα, στην πιο πρωτόγονη μορφή της, λειτουργούσε ως πιστός καθρέφτης της κοινωνίας, μιας κοινωνίας που χρησιμοποιεί μάσκες και ψέματα για να κρύψει τις αληθινές της επιθυμίες. Αλλά ενώ οι άνδρες διεξάγουν πόλεμο με τη φύση τους ανοιχτά, οι γυναίκες κρύβονταν πίσω από μια τέλεια πρόσωψη, αντιλαμβανόταν τις γυναίκες ως όντα που μπορούσαν να κρύψουν σχολαστικά τις αληθινές τους προθέσεις πίσω από μια προσεκτικά κατασκευασμένη επιφάνεια, τη συμπόνια τους, την ομορφιά τους, την απροκάλυπτη αγάπη τους. Κατά την άποψή του, οι γυναίκες δεν ασχολούνταν βαθιά με τη δημιουργία μιας γνήσιας σύνδεσης, αλλά μάλλον με τη συναισθηματική χειραγώγηση των ανδρών. Έτσι μίλησε ο Ζαρατούστρα. Ο Νίτσε παρουσιάζει το όραμά του σχετικά με τις γυναίκες. Ο φιλοσοφικός χαρακτήρας που δημιούργησε, ο Ζαρατούστρα, αναπτύσσει βαθιές γνώσεις για την ίδια του την κατάσταση και τα πάθη. Και όπως αναμενόταν, οι γυναίκες παίζουν σημαντικό ρόλο σε αυτούς τους λόγους. Σε μεγάλο μέρος του έργου του, δεν είναι τυχαίο ότι η γυναικεία φιγούρα εμφανίζεται συνδεδεμένη με μια φύση που πρώτα έλκει, στη συνέχεια προκαλεί σε δράση και τελικά χειραγωγεί. Για τον Νίτσε, οι γυναίκες δεν είναι απλώς μούσες ή σύμβολα επιθυμίας. Πρώτα και κύρια, είναι εκπρόσωποι της εξουσίας. Κατά την άποψή του, είναι αυτές που πραγματικά καταλαβαίνουν πώς να παίζουν με τα συναισθήματα των άλλων. Ενώ οι άνδρες αναζητούν την εξουσία μέσω της δύναμης και της λογικής, οι γυναίκες την επιτυγχάνουν σφυριλατώντας συναισθηματικούς δεσμούς, μια αποπλάνηση που, αν και μπορεί να φαίνεται αθώα, αντιπροσωπεύει μια σύνθετη μορφή κυριαρχίας. Επομένως, οι γυναίκες δεν αρκούνται απλώς στο να αγαπιούνται. Αυτό που πραγματικά αναζητούν, συνειδητά ή ασυνείδητα, είναι να κυβερνούν το μυαλό, την επιθυμία και τη θέληση των ανδρών. Ο Νίτσε κατάλαβε ότι αυτό το παιχνίδι αποπλάνησης δεν ήταν μόνο σωματικό, αλλά και ένας σύνθετος χορός συναισθηματικής και ψυχολογικής δύναμης, κεφάλαιο 1. Η αγάπη των γυναικών. Από την οπτική του, οι γυναίκες χρησιμοποιούσαν αυτόν τον κοινωνικά αποδεκτό ρόλο για να κατασκευάσουν μία πρόσωψη που έκρυβε την αληθινή τους ουσία. Έλεγχαν, όχι μόνο σωματικά, αλλά και διαχειριζόμενες τα συναισθήματα, τις ανασφάλειες και τις κοινωνικές πιέσεις. Με αυτή την εμφάνιση ευθραυστότητας, αυτή την εικόνα εξάρτησης και υποταγής, κατάφεραν να δημιουργήσουν έναν φαύλο κύκλο. Οι άνδρες, που χρειάζονταν επιβεβαίωση, κατέληγαν υπό τον έλεγχό τους. Ο Νίτσε δεν παρασύρθηκε από αυτή την πρόσωψη. Ενώ άλλοι άνδρες συνέχιζαν να πιστεύουν ότι η ρομαντική αγάπη, η αφοσίωση και η γυναικεία τρυφερότητα ήταν το θεμέλιο μιας πραγματικής σχέσης, ο Νίτσε τόλμησε να δει τι κρυβόταν από κάτω. Σύμφωνα με τη φιλοσοφική του άποψη, οι άνδρες ήταν θύματα μιας συναισθηματικής ψευδαίσθησης που δημιουργήθηκε από τη γυναικεία γοητεία. Μια ψευδαίσθηση που τους εμπόδιζε να δουν το σιωπηλό και βαθύ παιχνίδι χειραγώγησης στο οποίο υποβάλλονταν. Το ερώτημα που έθετε αδιάκοπα ο Νίτσε ήταν το εξής. Σε μια σχέση, ποιος είναι πραγματικά ελεύθερος? Ο άντρας που δίνει ή η γυναίκα που παίρνει, αλλά ζει με τους δικούς της κανόνες, κυβερνώντας τα συναισθήματα του άλλου, πυροδοτώντας τις επιθυμίες τους και αφήνοντάς τους ευάλωτους στις δικές τους παρορμήσεις. Αυτό δεν είναι ένα σενάριο win-win για τους άντρες. Η θέλησή τους για δύναμη διαστρεβλώνεται και η αληθινή ελευθερία και των δύο κολλάει ανάμεσα σε μη ρεαλιστικές προσδοκίες. Σύμφωνα με τον Νίτσε, οι γυναίκες είναι οι πραγματικοί φορείς της θέλησης για δύναμη και αυτή η κυριαρχία συχνά δεν είναι εμφανής ή προφανής, κρύβεται κάτω από το πρόσχημα της γλυκύτητας, της μητρικής αγάπης και της συμπόνιας μιας απαλής αποπλάνησης. Αλλά κάτω από αυτή την εμφάνιση κρύβεται η ανάγκη να ελέγχει κανείς την πραγματικότητα ενός άνδρα, να την διαμορφώνει,
να τον κάνει όργανο των δικών της επιθυμιών και φαντασιώσεων. Ο Νίτσε κατέριψε τον μύθο της γυναικείας αγνότητας, δείχνοντας ότι οι γυναίκες, όπως και άλλοι άνθρωποι, είναι εξαιρετικά επιδέξιες στο να χειραγωγούν τη μοίρα. Με το διαπεραστικό του βλέμμα, κάλεσε τους άνδρες να απελευθερωθούν από αυτή την ψευδαίσθηση, να πάψουν να είναι μαριονέτες της συναισθηματικής επιθυμίας, γιατί όταν ένας άνδρας πέφτει σε αυτή τη συναισθηματική παγίδα, χάνει τη δύναμή του. Η γυναίκα, χωρίς να το συνειδητοποιεί, γίνεται κυρίαρχη. Ο άνδρας παραμένει παγιδευμένος από τις δικές του επιθυμίες. Κεφάλαιο 2. Η θέληση της γυναίκας για δύναμη. Ο Νίτσε μίλησε επίσης για την αιώνια επιστροφή, μία από τις πιο βάναυσες και φιλοσοφικά βαθιές ιδέες του. Όταν εφαρμόζεται στην αγάπη, αυτή η θεωρία γίνεται ένας ενοχλητικός καθρέφτης. Ο άντρας που πέφτει στην παγίδα της γυναικείας αποπλάνησης ζει την ίδια δυναμική, τις ίδιες προσδοκίες, την ίδια ψευδαίσθηση αγάπης, που δεν είναι τίποτα άλλο από έναν χορό δύναμης, ξανά και ξανά. Ο άντρας που λαχταρά να αγαπηθεί καταλήγει παγιδευμένος σε έναν ατελείωτο κύκλο, επιστρέφοντας πάντα στην ίδια συναισθηματική παγίδα. Πόσο μακριά μπορεί να φτάσει ένας άντρας όταν παγιδευτεί σε αυτό το παιχνίδι? Ο Νίτσε δήλωσε ξεκάθαρα: αν ένας άντρας δεν μπορεί να απελευθερωθεί από αυτή την ανάγκη για επιβεβαίωση, καταστρέφει όχι μόνο τον εαυτό του, αλλά και την ικανότητά του να ζει με αυθεντικό τρόπο. Το άτομο που υποτάσσεται στη συναισθηματική δύναμη μιας γυναίκας χάνει όχι μόνο την ελευθερία του, αλλά και τον έλεγχο του πεπρωμένου του. Και σε αυτό το παιχνίδι, μια γυναίκα που δεν χρησιμοποιεί βία ή σωματική δύναμη επιτυγχάνει αυτό που πολλοί άντρες της εποχής του προσπάθησαν να πετύχουν μέσω του πολέμου ή της πολιτικής: απόλυτη κυριαρχία. Ωστόσο, ο Νίτσε δεν την καταδικάζει γι' αυτό, αλλά μάλλον εκθέτει τη στρατηγική της. Δεν έχει ανάγκη να πολεμάει σαν άντρας. Δεν φωνάζει, δεν σπρώχνει, δεν χτυπάει κυβερνά με πονηριά. Αποπλανώντας, μέσω συναισθηματικής χειραγώγησης, σπέρνοντας σπόρους ανασφάλειας σε όποιον συναντά, με αυτά τα αόρατα όπλα, γίνεται η σιωπηλή ηγεμόνας, η στρατηγός που κινεί τα κομμάτια αόρατα, που δίνει εντολές χωρίς να υψώνει τη φωνή της. Για τον Νίτσε, οι σχέσεις δεν ήταν ένα παιχνίδι ίσων, ούτε στη γυναικεία ουσία, η οποία γνωρίζει τα μυστικά της συναισθηματικής δύναμης, ούτε στην αρσενική φύση, η οποία παραδίδεται στην ψευδαίσθηση που δημιουργεί. Η γυναίκα γνώριζε ότι αυτό που προσελκύει περισσότερο έναν άντρα δεν είναι το σώμα της ή η απροκάλυπτη ομορφιά της, αλλά η ικανότητά της να δημιουργεί μία ακόρεστη ανάγκη, να κατέχει, να παραδίδεται. Ο άντρας, προσπαθώντας να αποδείξει την αξία του, πέφτει στην παγίδα της επιβεβαίωσης χωρίς να το συνειδητοποιεί. Εν τω μεταξύ, η γυναίκα, φαινομενικά χωρίς καμία προσπάθεια, ελέγχει τα συναισθήματά της σαν να ήταν προέκταση της δικής της θέλησης. Και έτσι, η σχέση γίνεται θέατρο. Κεφάλαιο 3. Η ρομαντική ψευδαίσθηση του έρωτα. Σε αυτό το θέατρο και οι δύο παίζουν έναν ρόλο που δεν είναι δικός τους. Έναν ρόλο που τους καθορίζει. Ο Νίτσε επισημαίνει ότι η γυναίκα είναι αυτή που δημιουργεί αυτή την ψευδαίσθηση στον άνδρα. Η γυναίκα κάνει τον άνδρα να νιώθει μοναδικός, επιθυμητός, ξεχωριστός. Αλλά ταυτόχρονα τον κρατά σε μια κατάσταση συνεχούς, ανεκπλήρωτης επιθυμίας, αβεβαιότητας και ατελείωτης ανάγκης. Ο άνδρας δεν μπορεί ποτέ να επιτύχει την αληθινή συναισθηματική ελευθερία, επειδή είναι κολλημένος να κυνηγάει κάτι που του έχει υποσχεθεί, αλλά ποτέ δεν εκπληρώνεται πλήρως. Αυτός ο κύκλος, επιθυμία, προσωρινή ικανοποίηση, απογοήτευση, νέα επιθυμία, είναι αυτό που ο Νίτσε αναγνώρισε ως το αληθινό πρόσωπο της γυναικείας δύναμης. Και το πιο ανησυχητικό είναι ότι αυτή η δύναμη χρησιμοποιείται όχι μόνο για να πάρει η γυναίκα αυτό που θέλει, αλλά και για να διαμορφώσει τη θέληση του άνδρα, για να την βγάλει από τον έλεγχό του. Αυτό που μοιάζει με παιχνίδι αγάπης είναι στην πραγματικότητα ένας πόλεμος για κυριαρχία, όπου τα συναισθήματα είναι τα όπλα και το μυαλό του άνδρα είναι το πεδίο της μάχης. Το θεμελιώδες ερώτημα που έθεσε ο Νίτσε είναι: γιατί οι άνδρες συνεχίζουν να πέφτουν θύματα αυτού του παιχνιδιού εξουσίας, ακόμα και όταν γνωρίζουν τις παγίδες? Και από την οπτική του, η απάντηση βρίσκεται στην εσωτερική ευθραυστότητα του ανθρώπινου πνεύματος. Οι άνδρες, στη συνεχή αναζήτησή τους για αγάπη, αποδοχή
και επιβεβαίωση εχμαλωτίζονται εύκολα από εκείνες τις αόρατες δυνάμεις που οι γυναίκες ξέρουν πώς να χειρίζονται τόσο αριστοτεχνικά. Αυτές οι δυνάμεις δεν έχουν μορφή ή βάρος. Κι όμως, είναι αυτές που υφαίνουν τον συναισθηματικό ιστό, στον οποίο τελικά βρίσκονται παγιδευμένοι οι άνδρες. Ο Νίτσε δεν πίστευε σε ηθικές παρενέσεις ή μαγικές φόρμουλες για συναισθηματική ευτυχία. Ωστόσο, στα γραπτά του άφησε ένα πιθανό μονοπάτι. Ένα μονοπάτι για όσους επιθυμούν να ξεπεράσουν τις δικές τους εξαρτημένες αδυναμίες. Γιατί αυτό που σου λέει ο Νίτσε, αν ξέρεις πώς να διαβάζεις ανάμεσα στις γραμμές, είναι το εξής. Αν θέλεις να σταματήσεις να είσαι συναισθηματικός σκλάβος, πρέπει πρώτα να γίνεις ο δικός σου αφέντης. Θέλεις μια γυναίκα να σε κυνηγάει απεγνωσμένα. Θέλεις την προσοχή της. Θέλεις να είσαι το κέντρο της αιμονής της και όχι το αντίστροφο. Τότε άκουσε προσεκτικά, γιατί ο Νίτσε σου δίνει τα κλειδιά. Το πρώτο μυστικό. Σκότωσε τον ζητιάνο της αγάπης μέσα σου. Σύμφωνα με τον Νίτσε, το μεγαλύτερο λάθος ενός άντρα είναι να πεινάει για αγάπη. Το άτομο που χρειάζεται να αγαπηθεί, να κατανοηθεί ή να επικυρωθεί από μια γυναίκα, είναι αναπόφευκτα ήδη υπηρέτης της. Ο Νίτσε θα το έλεγε ως εξής. Μην πλησιάζεις μια γυναίκα ελπίζοντας ότι θα σε ολοκληρώσει. Πλησίασέ την ως κάποιον που είναι ήδη ολοκληρωμένος, που μπορεί να απομακρυνθεί από οτιδήποτε. Μια γυναίκα δεν μπορεί να κυριαρχήσει σε έναν άντρα που δεν εξαρτάται από αυτήν. Επομένως, ο πρώτος τρόπος για να αλλάξετε το παιχνίδι είναι να σταματήσετε να παρακαλάτε, να σταματήσετε να απαιτείτε αγάπη, προσοχή ή σεξ. Ο αληθινός αφέντης είναι αυτός που μπορεί να φύγει χωρίς να κοιτάξει πίσω. Θέλετε να είστε ακαταμάχητοι? Μάθετε να γίνετε άτρωτοι στην έγκρισή της. Ο πραγματικά ελεύθερος άντρας δεν είναι αυτός που κατακτά πολλές γυναίκες, αλλά αυτός που δεν νιώθει την ανάγκη να κατακτήσει καμία, και γι' αυτό όλες θέλουν να τον κατακτήσουν. Το δεύτερο μυστικό, κάντε τον εαυτό σας ανέφικτο. Η αξία σας ανεβαίνει. Ο Νίτσε είπε, κάθε τι βαθύ αγαπά μία μάσκα. Μία γυναίκα δεν επιθυμεί αυτό που έχει, αλλά αυτό που δεν μπορεί να έχει. Ο άντρας που αποκαλύπτεται συναισθηματικά, που δίνει αμέσως, που είναι πάντα διαθέσιμος, χάνει τη δύναμή του. Πρέπει να νιώσει ότι είστε ένα μυστήριο. Δεν πρόκειται για παιχνίδι ρόλων. Πρόκειται για το να είστε τόσο επικεντρωμένοι στον σκοπό σας, τόσο αφοσιωμένοι στη θέλησή σας για δύναμη, που δεν μπορεί να είναι το κέντρο της ύπαρξής σας. Πρέπει να αγωνιστεί για να κερδίσει μια θέση στον κόσμο σας, όχι εσείς στον δικό της. Η στρατηγική αδιαφορία είναι πιο ερωτική από 1000 κομπλιμέντα. Ο Νίτσε γνώριζε. Η επιθυμία γεννιέται από το χάσμα μεταξύ αυτού που είναι επιθυμητό και αυτού που δεν μπορεί να κατέχεται πλήρως. Το τρίτο μυστικό. Να είσαι υπεράνθρωπος, όχι υποκείμενο. Ο νιτσεϊκός υπεράνθρωπος δεν είναι κάποιος που σαγηνεύει ή γοητεύει τις μάζες. Είναι κάποιος που έχει ξεπεράσει την ηθική των αδυνάτων. Δεν ενεργεί από ενοχές, συναισθηματική ανάγκη ή φόβο μοναξιάς. Είναι ελεύθερος και ένας άνθρωπος που δεν ανταποκρίνεται σε συναισθηματικό εκβιασμό δεν μπορεί να χειραγωγηθεί. Ο υπεράνθρωπος δεν φοβάται να χαρακτηριστεί ψυχρός ή αναίσθητος. Δεν αισθάνεται τύψεις για τη δύναμή του και η γοητεία του βρίσκεται ακριβώς εδώ. Είναι ένας βράχος ανάμεσα σε ευέλικτους άντρες. Ενώ άλλοι ζητιανεύουν για αγάπη, αυτός μπορεί να επιβάλλει την παρουσία του αβίαστα. Οι γυναίκες μπορούν να κυριαρχήσουν σε καλούς άντρες, υπάκουους άντρες, άντρες που προσπαθούν να ευχαριστήσουν, αλλά παραδίδονται μπροστά σε έναν υπεράνθρωπο επειδή δεν μπορούν να τον ελέγξουν και όλα όσα δεν μπορούν να ελέγξουν γίνονται αιμονή τους. Κεφάλαιο 5. Σπάζοντας τον κύκλο της επιθυμίας. Το τέταρτο μυστικό. Αν κυριαρχήσετε στις παρορμήσεις σας, θα κυριαρχήσετε και στο παιχνίδι. Ο Νίτσε δεν καταδίκασε ποτέ την επιθυμία, αλλά δεν την έβλεπε ως μια δύναμη που πρέπει να υπακούει τυφλά, αλλά ως μια δύναμη που πρέπει να ξεπεραστεί. Ένας άντρας που αγκαλιάζει μια γυναίκα με ομή λαγνία γίνεται ένα αδύναμο «ον» και η γυναίκα το αισθάνεται αυτό. Η μυρωδιά της ανεξέλεγκτης επιθυμίας είναι η μυρωδιά ενός σκλάβου. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο ο Νίτσε ανακήρυξε την αυτοκυριαρχία ως αληθινή δύναμη. Ο άντρας που ξέρει πώς να ελέγχει την επιθυμία του, που δεν επιτρέπει στον εαυτό του να παρασυρθεί από το σώμα της, γίνεται απειλή. Δεν μπορεί να καταλάβει γιατί δεν το ερωτεύεσαι, γιατί δεν αντιδράς όπως οι άλλοι. Και αυτή η ακατανοησία την τρελαίνει.
θέλεις να σε παρακαλάει. Τότε μην κοιμάσαι μαζί της όταν το περιμένει. Όταν όλοι της δείχνουν την προσοχή, εσύ κρατάς τη δική σου. Μην παίζεις το συναισθηματικό της παιχνίδι. Σπάσε αυτό το κύκλωμα της επιβεβαίωσης. Κάνε την να νιώσει ότι δεν λαχταράς τυφλά το σώμα της. Κάνε την να νιώσει ότι την επιθυμείς λιγότερο από όσο επιθυμεί τη δική της δύναμη. Και τότε θα αρχίσει να γίνεται αιμονική μαζί σου. Το πέμπτο μυστικό. Φτιάξε τον εαυτό σου ένα σύμπαν. Ο Νίτσε είπε ότι αυτός που έχει ένα γιατί για να ζήσει μπορεί να αντέξει σχεδόν οποιοδήποτε πώς. Μια γυναίκα πρέπει να δει ότι είσαι ήδη μια πτυχή της ζωής της, ότι είσαι ολοκληρωμένη χωρίς αυτήν, ότι η δύναμή σου δεν προέρχεται από την αγάπη, αλλά από την αποστολή σου. Το να είσαι μαζί σου δεν πρέπει να νιώθεις σαν μια κοινή ανάγκη, αλλά σαν ένα προνόμιο. Οι άντρες που περιστρέφονται γύρω από την αγάπη γίνονται προβλέψιμοι. Όσοι περιστρέφονται γύρω από τους σκοπούς τους γίνονται μαγνητικοί. Αυτός που έχει μια ζωντανή ζωή, ένα δυνατό όραμα, μια έντονη αποστολή, δεν έχει ανάγκη να σαγηνεύσει ελκύει. Και ο Νίτσε, χωρίς να το πει ευθέως, σου φωνάζει «Γίνε μια δύναμη της φύσης». Συμπέρασμα. Σύμφωνα με τον Νίτσε, η γυναίκα που είναι κυνηγός της αλήθειας και μετά της δύναμης θα έρθει, δεν θα μπορέσει να το αποφύγει. Θα νιώσει ότι είσαι διαφορετικός, όχι επειδή είσαι πιο ελκυστικός, αλλά επειδή είσαι ανέφικτος. Και αυτό που δεν μπορεί να ελέγξει γίνεται η αιμονή της ο άντρας που καταλαβαίνει τον Νίτσε, δεν ερωτεύεται μια εικόνα. Δεν γονατίζει μπροστά σε ένα συναίσθημα. Μεταμορφώνεται σε μια παρουσία που επιβάλλει σεβασμό, επιθυμία και μυστήριο. Δεν παίζει πλέον με θηλυκούς κανόνες. Επειδή έχει δημιουργήσει τους δικούς του κανόνες. Είναι μια φωτιά που δεν ζητά άδεια να κάψει. Δεν σαγηνεύει. Ελκύει. Δεν περιμένει. Προκαλεί. Και όταν μια γυναίκα συναντά έναν τέτοιο άντρα, δεν έχει άλλη επιλογή. Είτε παραδίδεται, είτε ο άντρας ξεχνιέται και προχωρά. Αν αυτό το μήνυμα έχει συγκλονίσει την ψυχή σας, αν έχει πυροδοτήσει μια αδρανή θράκα μέσα σας, εγγραφείτε στο Umbrella Ideas, γιατί δεν ήρθαμε εδώ για να ευχαριστήσουμε τον κόσμο. Ήρθαμε για να τον κατανοήσουμε, να τον κυριαρχήσουμε και να σπάσουμε όλες τις μάσκες του κάντε like σε αυτό το βίντεο, κοινοποιήστε το και ετοιμαστείτε, γιατί αυτή είναι μόνο η αρχή.